Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μου γραμμής είναι ο Αντώνης Γάκης, ο οποίος έχει και μια αγωνία γιατί είπαν ελλαδικές να πάρει και τα αποτελέσματα τώρα το μεσημέρι. Γιατί έδωσε φέτος. Για να δώσει. Χρόνου είναι. Α, του χρόνου να δώσει. Χρόνου, ναι. Δεν μας τα πει ο ίδιος. Πενταήμερη ακόμα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα από τη Σαντορίνη, η οποία σήμερα θυμάται τον μεγάλο σεισμό του 1956, αλλά και γιορτάζει τη μνήμη του Αγίου Παγκρατίου. Μεγάλο πανηγύρι σήμερα, το πρώτο μετά κορονοϊού εποχής, σε μια δύσκολη μέρα στο Καμάρι, έτσι έχει αναγγελθεί ότι θα το γιορτάσουμε σήμερα εδώ στο νησί. Μπράβο. Βέβαια, μας. Στο πορτοκαλί, και εμείς και η ΙΟΣ. Ναι. Να σας πω, επειδή το σεισμός είναι ένα περιβαλλοντικό γεγονός και με την θύμηση την οποία έγινε, ότι από περιγραφές που έχω και από τη μητέρα μου αλλά και από τους θείους μου και όσους ακόμα είναι ζωντανοί από εκείνη την ημέρα, ότι ήταν μια εμπειρία μοναδική, η οποία δεν έχει σβηστεί από τις μνήμες των ανθρώπων και έχουν περάσει από τότε γύρω στα 60 χρόνια και μιλάμε για περιγραφές οι οποίες είναι συγκλονιστικές, ότι σαν να σχίζεται η γη στα δύο και πέτρες να εκτοξεύονται από παντού και οι ανθυμιές, να πούμε ότι αν γινόταν μια ίδια έκταση σεισμογενής κατάσταση σήμερα, μόνο από το φόβο τους, δεν μιλάω τώρα από τα άλλα πράγματα, αναλογικά θα είχαμε από 7 ως 8.000 νεκρούς. Για να καταλάβετε το μέγεθος της τραγωδίας που θα υπήρχε. Μάλιστα. Γιατί τότε είχαμε πάρα πολλούς νεκρούς, είτε από τις πτώσεις των παλαιών τότε κτισμάτων, αλλά κυρίως από τον πανικό ο οποίος προκλήθηκε. Τώρα φανταστείτε τώρα ένα νησί που είχε πάνω 150.000 κόσμο, τι θα γινότανε. Mm-hmm. Να ταρακουνιότανε με αυτή την μανία ο εγκέλαδος. Ακόμα δεν υπάρχουν τα μέσα αποφυγής μιας τέτοιας κατάστασης, καθώς ούτε λιμάνι διαφυγής υπάρχει. Ο λεγόμενος μονόλιθος, για όσους είναι μίστες του νησιού και γνωρίζουν, αλλά και οι λοιπές εγκαταστάσεις θυμίζουν μια τριτοκοσμική κατάσταση και όχι ένα νησί το οποίο σφίζει από παγκόσμιο τουρισμό και από πλούτο κιόλας. Ούτε εδώ ένα γήπεδο που να φτιάξουν την λιμάνι διαφυγής. Σωστά, είναι και αυτό. Ναι. Θέλετε και γήπεδο. Εντάξει, θα μας χαρεί ο κόσμος να άξω και φέτος. Μια χαρά, έχουμε και ταξιδάκια εκεί πέρα. Ωραία. Τέλεια, σαν εσωτερικός τουρισμός. Ο σεισμός, που λέτε, το νησί έχει δύο ηφαίστη. Γιατί πάρα πολλοί νομίζουν ότι υπάρχει μόνο ένα ηφαίστη στη Σαντορίνη. Και το επικίνδυνο και το δυνατό είναι το ηφαίστη το οποίο βρίσκεται μεταξύ Σαντορίνης και Αμοργού. Το Κολούμπο. Ο Κολούμπος, ο λεγόμενος Κολούμπος. Ναι. Εκεί είναι το ενεργό, το δυνατό που λέμε, το ζημιάρικο. Το ζημιάρικο. Ισχυρούς σεισμούς, το οποίο να πούμε ότι μπορεί να αφανίσει πολιτισμούς μακριά ως την Αφρική, αλλά να πούμε κιόλας ότι η σκόνη του ηφαιστείου είχε προκαλέσει και κλιματική αλλαγή κατά 2 βαθμούς. Mm-hmm. Στην Ισλανδία, στο Βόρειο Πόλο, παντού. Είναι δηλαδή μια συγκλονιστική περιβαλλοντική κατάσταση. Θυμάστε και το στην Ισλανδία που είχε κάνει το ηφαιστειάκι τότε ένα κούνημα, ότι είχε γίνει σε όλη την Ευρώπη. Αν το θυμόμαστε, λέει. Ήμουνα στην Ισπανία το 2010, για 2 μέρες κλείτωσα εκεί γύρω στα πίσω. Αλλιώς θα ήμουν τώρα ο Χουάν Αντώνιο Ντεγκάκης. Κατάλαβα. Θα είχα μείνει ακόμα στην Ισπανία εκεί πέρα. Μάλιστα. Εντάξει, οι περιβαλλοντικές δράσεις συνεχίζονται παντού, όπως και οι περιβαλλοντικές μολύνσεις. Τι να κάνουμε, εντάξει, δεν αλλάζει αυτό το πράγμα. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Στα περιβαλλοντολογικά. Διάβασα προχθές ότι παραδόθηκε στον κύριο Καραμαλή μία μελέτη από την Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και Πολιτισμού για την ανάπτυξη Σαντορίνης. Πιστεύεις ότι αυτή μπορεί να δώσει κάποια λύση, μπορεί να εφαρμοστεί, τι είναι αυτή? Υπάρχει ένα μεγάλο πολιτικό ζήτημα τώρα. Αυτή η μελέτη ξεκίνησε επί δημαρχίας του προηγούμενου. Κατακρίθηκε πάρα πολύ από τον ΙΝ ότι ο υπερτουρισμός και να και δεν θέλετε κουρασγερόπλια και δεν θέλετε τον τουρισμό. Βέβαια μετά ήρθε η πανδημία και ξεχάστηκε η λέξη αυτή, υπερτουρισμός στο νησί. Εντάξει, κάθε προσπάθεια είναι καλή, κάθε προσπάθεια είναι σωστή, αλλά το θέμα είναι από ποια ματιά τη βλέπεις. Ναι. Δηλαδή, πώς μπορούμε να μιλάμε τώρα για μια μελέτη ενός νησί που δεν έχει στοιχειώδες κοινωνιακό δίκτυο. Mm-hmm. Ή που δεν έχει θέσεις πάρκινγκ πλέον υποχρεωτικά στο κάθε σπίτι που χτίζεται. Δηλαδή μιλάμε τώρα για απλά βασικά. Ή δεν έχει υπόσημο νερό. Ή δεν έχει, για παράδειγμα, εγκαταστάσεις ελιμενισμού απλών πλοίων εκτός από των εμπορικών που έρχεται. Δηλαδή μιλάμε για ένα νησί το οποίο δουλεύει στο αυτόματο πραγματικά.
Η Σαντορίνη είναι ένα πρότυπο νησί, το οποίο χωρίς καμία σχεδόν υποδομή, ούτε καμία επάρκεια σε τίποτα, δουλεύει λόγω του φυσικού της σκάλους. Ένα φυσικό σκάλος το οποίο διαλύεται σιγά σιγά. Βλέπετε, χτίζουν και σκαλοπάτια στην παραλία του Κολύμπου και πριν, δεν ξέρω αν το είδατε. Ναι, ναι, το είδαμε. Ορχές ήταν. Μια χαρά. Έδωσε βέβαια μια χορηγία ο γνώστος επιχειρηματίας στους νεφροπαθείς. Εντάξει, τελείωσε. Δεν είχατε κάτι άλλο. Αυτή ήταν η απάντηση. Μα έδωσε χορηγία. Ο άνθρωπος απέκτησε μια φοβερή παραλία, την οποία πρέπει να την επισκεφτεί όποιος τουρίστας θέλει στη Σαντορίνη. Είναι η μοναδική παραλία της Σαντορίνης που έχει γαλαζοπράσινα νερά και σπηλιές. Ο Κολούμπος. Εντάξει, αυτή η μελέτη, εγώ την ακούω εδώ και 2-3 χρόνια που συντάσσεται. Ξέρω και τις συντάκτες της προσωπικά. Οι προθέσεις είναι καλές. Το αποτέλεσμα, όταν ανακοινωθεί, να το δούμε. Αλλά τι θα πει για παράδειγμα, μην έρθουν τα κρουαζιερόπλαια στη Σαντορίνη, πρώτο πράγμα. Ναι. Ένα που διάβασα πάντως είναι, κάπου το διάβασα, ότι θα υπάρχει άμεση και καθολική απαγόρευση κυκλοφορίας στις γουρούνες. Τις γνωστές γουρούνες. Ναι, ωραία, πες το αυτό λοιπόν στους εκατοντάδες ιδιοκτήτες που επένδυσαν εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ σε γουρούνες και μετά θα γίνει πάλι ο χαμός που γίνει σε όλα τα νησιά. Δεν λέω ότι είναι κακό το μέτρο αυτό, αλλά πώς αφήνεις λοιπόν εκατοντάδες επιχειρηματίες να επενδύουν και να αγοράζουν σωριδών γουρούνες για να τους καταργήσουν μετά από ένα χρόνο ή δύο. Τώρα μιλάμε για ανακολουθία τώρα, έτσι δεν είναι. Ναι, αυτοί οι γουρούνες θα πούνε τα μπάγκι, τα καινούργια μόδα που είναι τα μπάγκι. Ναι. Και θα σου πούνε ότι εντάξει, δεν είναι γουρούνες, είναι το μπάγκι. Εντάξει. Θέλω ότι αυτό είναι σαν να κυνηγάμε την ουρά μας. Αν δεν έχει άλλους που να παρκάρει, έχετε πάει στη μία τα τελευταία 2-3 χρόνια. Ναι, βέβαια, έτυχε να πάμε. Ναι. Και, αλλά όχι η τουριστική περίοδο. Τη ΜΗ και εκεί πάλι είχαμε προβληματάκι. 7 ευρώ. 7 ευρώ. Το παρκίνγκ. Στο Καμάρι πλέον. Εννοείται, δεν μπορεί να παρκάρει. Έχουν έρθει και τα παιδιά της αστυνομίας, καλά κάνουν, προδιεύθυνση γίναμε και γράφουν στον ειδών. Ή 40 ευρώ θα πληρώσει την αστυνομία, στο κράτος δηλαδή, ή 7 ευρώ στον ιδιώτη. Το ίδιο γίνεται και στο Καμάρι. Δηλαδή θέλω να πω ότι δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Όταν δεν έχεις δωρεάν χώρου στάθμευσης και πρέπει λοιπόν τον πολίτη να τον αγκάζει να πληρώσει, θα έχεις τις παρανομίες. Θα ανεβαίνουν πάνω σε κάγκελα, θα τα βάζουμε σε χωράφια. Η κατάσταση πραγματικά είναι, τουλάχιστον στα νησιά μας, είναι ανελεξέλεκτη, γιατί δεν υπάρχει στοιχειώδης πρόνοια για την υποδομή. Δεν είναι να κάνεις για 50 χρόνια. Είναι στα σχολεία μας. Ναι, σωστά. Τώρα επιτρέπεται τώρα η Σαντορίνη, μιλάμε για ενδιαφέρουσα ικανότητα τουρισμού. Η Σαντορίνη να έχει σε κάθε σχολή 400 παιδιά. Το σχολείο του Βόθωνα, εδώ που είναι το ιστορικό χωριό μου, χωρίζεται σε 3 κτίρια, φαντάζομαι. Δηλαδή, το παιδί σου πάει στην πρώτη και στην πέμπτη, πρέπει να διανύσει μια απόσταση 500 μέτρων για να τα βρει. Δηλαδή, καταλαβαίνετε. Δηλαδή, χωριζόμαστε σε 2 χωριά ανάμεσα. Δηλαδή, η πρώτη και η δευτέρα εδώ, η τρίτη και η τέταρτη στο πάνω εξοκλήσει, η πέμπτη και η έκτη. Μου θυμίζει την εποχή που ο αδελφός μου, ο μεγαλύτερος γκάρ, στο γυμνάσιο που ήμασταν στην Αθήνα, κάναν σε κάτι μαγαζιά, προκάτ. Και λέγανε πού είναι, λέει, η δεύτερη γυμνάσιο, λέει, δίπλα στο φούρνο. Και τρέχανε τα παιδιά δίπλα στο φούρνο. Έχει ένα τέτοιο πράγμα. Δεν πειράζει. Να είμαστε καλά. Να ζήσουμε. Ναι, ναι, το Αγίου Παγκρατίου, όπως είπα, μεγάλη χάρη του. Θα σας στείλω αποκλειστικές εικόνες εκεί. Ωραία. Αν επέμβει και η αστυνομία και όλα αυτά είναι ακόμα καλύτερα. Δεν μου λες τώρα που από χθες είναι η Σαντορίνη στο Πορτοκαλί. Πορτοκαλί. Διάβασα ότι στη Μύκονο στείλανε επιστολές και λένε ότι δεν γίνεται να έχουμε καθήμενους και τέτοια πράγματα. Ναι. Μόνο. Στη Σαντορίνη υπήρξε μια τέτοια αντίδραση. Εντάξει, τα μαγαζιά. Είναι νωρίς λίγο, αλλά εντάξει. Τα μαγαζιά διαφημίζει τους σε άπτες στα ελληνικά, είπανε. Opens only for seated people, δηλαδή ανοιχτή μόνο για καθήμενους. Είδατε προφορά λέξη που έχουμε. Ναι, λοιπόν, ναι, λοιπόν, ναι, εντάξει. Εντάξει, μόνο για καθήμενους. Εντάξει, εδώ στην Τωρίνη δεν υπάρχουν αυτά τα μεγάλα τα beach party που γίνονται στα άλλα νησιά, είμαστε πιο πολύ του καθιστού. Χθες που ήμουν εγώ σε ένα γνωστό ρεπετάδι και μπορώ να πω στα... εδώ στην περιοχή, μια τολμηρή γιαγιά από εδώ χρονοσηκώθηκε και χόρεψε ζεμπεκιά, μέχρι εκεί ήταν. Αυτό. Εντάξει, okay. Έπρεπε να την βγάλουμε φωτογραφία, να την κάνουμε βίντεο, να την κάνουμε viral. Τη γιαγιά που τα κατάφερα. Δεν έχουμε, έχουμε. Εντάξει, okay, θέλω να πω ότι η Σαντορίνη δεν είναι εξαιρετική αυτό το νησί. Τα μεγάλα event που ήταν με DJ ακυρωθήκανε σε κάτι μαγαζιά σε beach party στη Σαντορίνη. Αλλά δεν είναι αυτός ο τουρισμός στη Σαντορίνη. Δεν έχω τη Σίου ή της Μυκόνου ή ας πούμε στην Πούντα, στην Πάρο που χορεύουν όλοι όρθιοι. Ναι, είμαστε κατάλαβα. Καθήμενοι και απολαμβάνουμε τη θέα. Ωραία. Είμαστε πιο ρομαντικοί. Εντάξει, είμαστε ρομαντικοί. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή. Και θα τα πούμε σύντομα από κοντά. Λοιπόν, φιλιά. Yeah.